Κύριε, δεν θα κάνουμε συμφωνίες στο πού θα σταθείτε εσείς. Έχουμε επιλέξει εκείνο το χώρο απέναντι να σταθείτε. Εκεί θα επιλέξετε πού θα κάνουμε. Εκεί θα σταματήσετε, εκεί θα κάνετε μαρτυρίες. Ωραία, εμείς επιλέγουμε να σταθούμε εδώ. Αυτός ο χώρος πρέπει να είναι ελεύθερος. Εμείς επιλέγουμε να σταθούμε εδώ. Δεν και τώρα, δεν κινδυνεύει κανένας από εμάς. Κανένας απολύτως. Δεν χρειάζεται να δημιουργήσετε πρόβλημα. Δεν δημιουργούμε. Εσείς το δημιουργείτε και οι εντολές που έχετε. Εμπρός! Μη σκύβεις το κεφάλι! Ο μόνος δρόμος είναι αντίσταση και πάλι! Εμπρός! Μη σκύβεις το κεφάλι! Ο μόνος δρόμος είναι αντίσταση και πάλι! Ξανά. Είναι το ευχαριστώ στους υγειονομικούς από τον Πρωθυπουργό, όπως τόσο ευχαριστώ έχουν δώσει μέχρι τώρα. Δεν είναι μόνο τα χειροκροτήματα. Άνθρωποι οι οποίοι έχουν δώσει τη ζωή τους μέσα σε αυτό το νοσοκομείο, δουλεύοντας 40 χρόνια, δημιουργίες των μας, δεν αφήνουν τα κόμματα να πλησιάσει έξω. Φοβούνται μήπως κάτι. Κάτω τα χέρια από την υγεία προσλήψεις τώρα στα νοσοκομεία. Κάτω τα χέρια από την υγεία προσλήψεις τώρα στα νοσοκομεία. Με μάλ και βία δεν γίνεται υγεία. Εμπρός! Μη σκύβεις το κεφάλι, ο μόνος δρόμος είναι αντίσταση και πάλι. Εμπρός! Μη σκύβεις το κεφάλι, ο μόνος δρόμος είναι αντίσταση και πάλι. Ωραία. Λοιπόν, εμείς την τρομοκρατία δεν θα περάσει. Του λαού η βάλη θα τη σπάσει. Η τρομοκρατία δεν θα περάσει. Του λαού η βάλη θα τη σπάσει. Συνάδελφοι, θα σταματήσουμε στη μέση του δρόμου. Η αστυνομία θα κόψει τον δρόμο και θα πάνε, θα κάνουν κύκλο μέσα από το χωριό όποιος επήγεται να πάει από τα μάτια. Αφού αυτός είναι ο συνδυασμός της αστυνομίας, για να μην είμαστε και εμείς θα καθίσουμε στη μέση του δρόμου. Λοιπόν, και εδώ θα είναι καθαρός για να μην κινδυνεύσει κανένας. Εμείς μόνο δεν κινδυνεύουμε που είμαστε μέσα στο κορονομαγαζί. Έτσι, πάμε. Εμπρός! Μη σκύβεις το κεφάλι, ο μόνος δρόμος είναι αντίσταση και πάλι. Εμπρός, λαέ, μη σκύβεις το κεφάλι, ο μόνος δρόμος είναι αντίσταση και πάλι. Κάτω τα χέρια από τα νοσοκομεία, προσλήψεις τώρα στην υγεία. Αγαπητοί συνάδελφοι και συμπολίτες, ευχαριστούμε πάρα πολύ το Εργασιακό Σωματείο και οι εργαζόμενοι του Παπανικολάου. Σας ευχαριστούν που ανταποκριθήκατε σε αυτό το κάλεσμα για να διατρανώσουμε τη φωνή μας, για να ενώσουμε τις φωνές μας, γιατί το θέμα της υγείας και το θέμα της λειτουργίας των νοσοκομείων σήμερα δεν αφορά μόνο εμάς τους εργαζόμενους. Χρειάζεται να ενωθούμε σε μία δύναμη που θα τους κάνει να τρέμουν. Γιατί αυτό τρέμουν, την ενότητά μας. Αυτοί πάνω απ' όλα βάζουν τα κέρδη τους. Τα κέρδη των κλινικαρχών, τα κέρδη αυτών που υπηρετούν. Γιατί είναι υπηρέτες αυτών που
τη ζωή των συναδέλφων μας και τη ζωή του λαού μας. Είναι δύσκολος αυτός ο αγώνας, το ξέρουμε, γιατί ο αντίπαλος είναι δυνατός. Όταν όμως και εμείς σαν εργαζόμενοι αντιληφθούμε ποια είναι η δύναμή μας, τότε είναι μυρμήγκια αυτός ο αντίπαλος. Γι' αυτό σας καλέσαμε. Σήμερα, συνάδελφοι και συμπολίτες, κλείνουν όλα τα τμήματα. Έρχεται ο Πρωθυπουργός για να εγκαινιάσει κρεβάτια, τα οποία κρεβάτια όμως δεν μας είπανε με τι προσωπικό θα τα λειτουργήσουν. Όταν εμείς εδώ και ένα χρόνο ζητάμε προσωπικό, μας λένε ότι δεν χρειάζεται, τι θα το κάνουνε μετά. Θα ρίξεις και είχαν στελεχώσει πολύ καλά τα προηγούμενα χρόνια τα νοσοκομεία και την πρωτοβάθμια περίθαλψη και θα τους περισσέψει το προσωπικό και δεν θα ξέρουν τι θα το κάνουν. Τους λέμε επίσης ότι το νοσοκομείο μας έχει πολλά τμήματα. Γιατί δεν τα ανοίγουν με πρόσληψη προσωπικού και να μην κλείσει. Ούτε η γάστρο, γιατί οι άνθρωποι πεθαίνουν και επειδή έχουν καρκίνο στο έντερο. Πεθαίνουν και επειδή κλείνει η οριλά και έχουν καρκίνο στο φάρικα και πρέπει να χειρουργηθούν. Δεν πεθαίνουν μόνο από την νόσο COVID. Τι ζητάμε λοιπόν? Ζητάμε επίταξη του ιδιωτικού τομέα της υγείας τώρα, χωρίς προϋποθέσεις. Μες στην πανδημία οι φίλοι τους θησαυρίζουν. Ζητάμε μονιμοποίηση όλων των συμβασιούχων που 5 χρόνια τώρα και παραπάνω δίνουν την ψυχή τους, έχουν μολυνθεί, έχουν αρρωστήσει και αυτοί αρνούνται να τους μονιμοποιήσουν. Ή στην καλύτερη περίπτωση τους κλείνουν το μάτι και τους λένε εκλογές θα έρθουν άμα εμείς ξαναβγούμε, αλλά τα ξέρουν αυτά οι εργαζόμενοι, τα έχουν ξανακούσει και σε προηγούμενα χρόνια. Ζητάμε λοιπόν τη μονιμοποίησή τους τώρα, ζητάμε πρόσληψη μόνιμου προσωπικού, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν φτάνει και να μονιμοποιηθούν ή να καλυφθούν οι ανάγκες. Και αυτό είναι και μία τιμή στις συναδέλφισές μας που έχουν ένα χρόνο να πάρουν ένα ρεπό, στις συναδέλφισές μας που περιμένουν το βράδυ να τους πει η διοίκηση τι θα δουλέψουν το πρωί και τις μανούλες, τις νοσηλεύτριες να τρέχουν με 2 παιδιά στο χέρι να μην έχουν που να τα αφήσουν. Γι' αυτά λοιπόν, για τη ζωή τη δική μας, για τη ζωή του λαού μας, είμαστε σήμερα εδώ και θα παλέψουμε. Καλή αντάμωση και σε άλλους αγώνες. Εμπρός, λαέ, μη σκύβεις το κεφάλι, ο μόνος δρόμος είναι αντίσταση και πάλι. Εμπρός, λαέ, μη σκύβεις το κεφάλι, ο μόνος δρόμος είναι αντίσταση και πάλι. Τις φιέστες και γιορτές κάνουν τις δουλειές, γιατί δεν παίρνουν τώρα για τους νοσηλευτές. Ευχαριστές και δουλειές κάνουν τις δουλειές, γιατί δεν παίρνουν τώρα για τους νοσηλευτές. Τους λέμε ότι δεν θα σταματήσουμε, δεν θα υποκύψουμε σε αυτές τις πιέσεις. Θα συνεχίσουμε να λέμε την αλήθεια, θα συνεχίσουμε να κινητοποιούμαστε. Γι' αυτό και καλούμε όλο το λαό της Θεσσαλονίκης και τους υπόλοιπους υγειονομικούς να συνεχίσουν τους αγώνες, να διεκδικήσουν τα αυτονόητα που ζητάμε, την επίταξη του ιδιωτικού τομέα της υγείας, τις προσλήψεις, μαζικές προσλήψεις μόνιμου προσωπικού, την πραγματική ενίσχυση του δημοσίου συστήματος υγείας, να συνεχίσουμε τους αγώνες και να γιορτάσουμε την Πρωτομαγιά 6 του Μάη στις 10.30 στο Άγαλμα Βενιζέλου. Η κατάσταση όμως που υπάρχει στο νοσοκομείο Παπα-Νικολάου αλλά και στις υπόλοιπες μονάδες είναι ότι είναι όλες γεμάτες. Πλέον έχουν μετατραπεί οι μονάδες εντατικής θεραπείας, όπως είχαν μετατραπεί τον Νοέμβριο όλες οι γενικές ΜΕΘ σε μονάδες εντατικής θεραπείας. Υπάρχουν ελάχιστα κρεβάτια και χθες στην ενημέρωση αναφέρθηκε ότι υπάρχει το 95% των κρεβατιών ΜΕΘ είναι γεμάτο. Είναι θετικό να δημιουργούνται μονάδες εντατικής θεραπείας, αλλά να είναι μονάδες εντατικής θεραπείας. Όχι να είναι απλά κρεβάτια, όχι να είναι απλά κατασκευές, αλλά να έχει μέσα τους αντίστοιχους εργαζομένους για να μπορούν να παρέχουν τις υψηλού επίπεδου υπηρεσίες υγείας. Καλέσαμε όχι μόνο τους εργαζόμενους στο νοσοκομείο, αλλά όλους τους πολίτες της Θεσσαλονίκης να έρθουν σήμερα να διατρανώσουμε με την έλευση του Πρωθυπουργού ότι δεν πάει άλλο αυτή η κατάσταση. Σε αυτό το νοσοκομείο κάθε χρόνο φεύγουν 50% άτομα στη σύνταξη και βάζουν μέσα, σήμερα έχουμε 500 ανθρώπους μέσα στο νοσοκομείο, περίπου δηλαδή
δηλαδή το 1 τρίτο, με ελαστικές μορφές εργασίας. Αυτή είναι αναλώσιμα προϊόντα. Και έτσι εν γνώση μου λέω τη λέξη αναλώσιμα προϊόντα. Με τη λήξη της πανδημίας θα πεταχτούν στη γωνία και σε αυτά τα κτίρια θα μείνουν μόνο τα κτίρια και αυτά τα περισσότερα ερυπωμένα. Θα είναι άδεια από προσωπικό, έτοιμα να δοθούν φτιαγμένα, να δοθούν χωρίς αντιρρήσεις στον ιδιωτικό τομέα. Απέναντι σε αυτή την κατάπτωση καλούμε σήμερα, από τη στιγμή που βεβαίως και χαιρετίζουμε τις 18 κλίνες ΜΕΤ και βεβαίως και τις χρειαζόμαστε και βεβαίως είναι και τελευταίας τεχνολογίας, αλλά πιο ανθρώπινο δυναμικό. Ποιο ανθρώπινο δυναμικό θα στηρίξει αυτές τις κλινικές, όταν δεν έχει έρθει ούτε ένας γιατρός ΜΕΘ επάνω? Βλέπετε από μόνοι σας ποια είναι η υποδοχή των υγειονομικών από τα όργανα της τάξης και γενικά βλέπετε τελικά πόσο αναγνωρίζουν το έργο μας, πόσο αναγνωρίζουν τους νεκρούς μας, οι οποίοι νεκροί υγειονομικοί αυτή τη στιγμή είναι πάνω από 25. Πάνω από 5.000 έχουν νοσήσει και ήδη πάρα πολλοί νοσηλεύονται σε μονάδα εντατικής θεραπείας. Αντί αυτού, φέρουν ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις, θαρείς και έχουν να κάνουν με επικίνδυνους, οι οποίοι όμως αυτοί επικίνδυνοι είναι αυτοί που στηρίζουν όχι μόνο τώρα, αλλά εδώ και τόσα χρόνια το δημόσιο σύστημα υγείας, είναι αυτοί που πραγματικά μπαίνουν μπροστά χωρίς βαρέα και ανθυγινά, χωρίς να υπολογίζουν την κούρασή τους και τα χρόνια τους. Δεν περιμέναμε βέβαια μια άλλη αντιμετώπιση, γιατί ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι όπως όλους αυτούς τους ανθρώπους που νοσηλεύονται εδώ τους θεωρούν αναλώσιμους και νούμερα, έτσι θεωρούν και τους υγειονομικούς. Λέμε ακόμα μια φορά ότι αυτό δεν θα το αφήσουμε να περάσει. Παλεύουμε όχι για συντεχνιακούς λόγους, παλεύουμε για την υγεία ολόκληρου του λαού, παλεύουμε για την υγεία των παιδιών μας. Παλεύουμε έτσι ώστε κανένας να μην είναι μέσα σε μια μονάδα και να λέει αν θα είμαι τυχερός να βρεθεί κρεβάτι για να διασωληνωθώ. Ανήκω στους 4.000 του ΟΑΕΔ, του ειδικού προγράμματος του ΟΑΕΔ. Εδώ και 5 χρόνια στηρίζουμε το ΕΣΥ, πολύ πριν την πανδημία. Μετά την πανδημία νοσούμε και εμείς. Χάσαμε κόσμο, χάσαμε συναδέρφους, συγγενείς. Είναι άδικο να μας λένε ότι μετά από όλο αυτό το διάστημα θα γυρίσουμε στο σπίτι μας. Είμαστε πλήρως εξειδικευμένο προσωπικό, σε δύσκολες συνθήκες. Δουλεύουμε και εμείς χωρίς άδειες και χωρίς ρεπό. Έχουμε εξαντληθεί. Στηρίζουμε τους μόνιμους συναδέρφους μας και απαιτούμε πια από την κυβέρνηση να δώσει λύση στο πρόβλημά μας. 16.000 συμβασιούχοι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα στηρίζουν το ΕΣΥ. 4.000 ο ΑΕΔ. Ο ρόλος τώρα συνεχίζεται από την πλευρά της κυβέρνησης. Κυρία Μητσοτάκη, ακούστε το καλά! Οι συμβασιούχοι θα μείνουν στη δουλειά! Τα νοσοκομεία δεν είναι επιχειρήσεις, κάνε
μια εφημερία να δεις πώς δουλεύουν τα νοσοκομεία. Η κυρία πέρα σε μια εφημερία να δεις πώς δουλεύουν τα νοσοκομεία. Ναι, να πει. Σήμερα δίνουμε απάντηση. Συνάδελφοι, αυτό φοβούνται. Αυτό φοβούνται και έχουν παρατεταγμένη ολόκληρη θημερία μπροστά μας. Φοβούνται την οργάνωση των εργαζομένων. Φοβούνται την οργάνωση των εργαζομένων που παλεύει για την ενίσχυση του Εθνικού Συστήματος Υγείας, που παλεύει κόντρα στην πολιτική της εμπεριοματοποίησής της. Σήμερα με φιέστες γιορτάζουν για άλλη μια φορά για να μας πούρτει ότι δεν έχουν κάνει τίποτα απολύτως για την ενίσχυση του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Μας φέρνουν λιώμενες 18 κλίνες με χωρίς ούτε ένα ούτε μία δόση του προσωπικού. Λέμε να τους θυμίζουμε για άλλη μια φορά, γιατί οι υγειονομικοί ξέρουμε καλά τα έχουμε, τα δουλεύουμε κάθε μέρα. Τα μηχανήματα, τα κρεβάτια και οι ωροί δεν παίρνουν μόνοι τους, αλλά με τους εργαζόμενους. Και γι' αυτό θα συνεχίσουμε εμείς να δίνουμε τη μάχη και στο πλάι των ασθενών μας και εδώ στον δρόμο απαιτώντας τα αυτονόητα. Δεν περιμένουμε από την κυβέρνηση να μας λύσει το πρόβλημα. Το είδαμε εδώ και ένα χρόνο. Δεν κάνει απολύτως τίποτα σε αυτή τη λογική. Δεν δέχεται να ακούσει καν τους υγειονομικούς. Τους το γυρνάμε όμως πίσω η φωνή μας. Θα συνεχίσουμε να πετούμε και να διεκδικούμε τα αυτονόητα. Θα συνεχίσουμε κόντρα σε αυτή τη λογική. Η λογική της εμπορευματοποίησης της υγείας, η λογική της ενίσχυσης του ιδιωτικού τομέα, δηλαδή την ώρα που βλέπουμε διασωληνωμένους εκτός μονάδας, να βλέπουμε κλίνες, άδειες μέρες στον ιδιωτικό τομέα, να βλέπουμε δωράκια 30 εκατομμύρια στις ιδιωτικές μονάδες. Αυτό υπάρχει σε όλη την κοινωνία αυτή τη στιγμή. Βλέπουμε ένα νομοσχέδιο καινούριο που φέρνει τον εργασιακό μεσαίωνα, που έρχεται να φέρει τη διευθέτηση του χρόνου εργασίας, η οποία να θυμίζουμε με νόμο της προηγούμενης κυβέρνησης υπάρχει ήδη στους γιατρούς με τη διευθέτηση του χρόνου εργασίας. Βλέπουμε να καταργείται κυριολεκτικά το οκτάωρο. Βλέπουμε να θεσμοθετείται δεκάωρη και δωδεκάωρη εργασία. Αυτή είναι η λογική που θέλουν. Να το έρχονται κι άλλες πλούγες. Να το συνάδελφοι. Έλα! Αυτό το απέναντι σε αυτή τη λογική που θέλουν να είμαστε σκλάβοι του 21ου αιώνα, δεν θα μείνουμε αμέτωχοι. Θα συνεχίσουμε τους αγώνες όπως σήμερα. Θα συνεχίσουμε τιμώντας τους νεκρούς. 6 Μαΐου, 10.30 το άλογο με τη θέλη, θα συνεχίσουμε να βοηθήσουμε την κοινοποίηση. Αυτοί μιλάμε για τόσο κόστηκε. Έτσι, αυτοί για τόσο κόστηκε. Ακούστε τον τόπο! Εσύ και εσύ,
Να διατρανώσουμε την αγανάκτησή μας για αυτό που βιώνουμε 14 μήνες στα νοσοκομεία τώρα. Ο αγώνας μας δεν τελειώνει εδώ.